Λοιπόν, σαν πρώτη παρουσίαση, σαν πρώτο βιντεάκι που γυρνάμε, τώρα θα πάμε να δούμε λίγο τα βασικά γύρω από την ιστοσελίδα και πώς είναι ακριβώς θα είναι. Άρα ας πάμε λίγο στην ιστοσελίδα μας, είναι blogs.sch.gr/425. Στην πρώτη σελίδα δεν θέλαμε να υπάρχουν πολλά πράγματα και γι' αυτό υπάρχει μόνο το καλώς ήρθατε. Θα με δούμε λίγο το παιχνίδι. Όλες οι ανακοινώσεις που θα μπαίνουν, θα φαίνονται στην παιδική γωνιά. Άρα από την αρχική σελίδα μπορείτε να επιλέξετε την παιδική γωνιά και εκεί θα φαίνονται όλες οι ανακοινώσεις που θα δώσουμε μέσα. Υπάρχουν κάποιες ανακοινώσεις ήδη. Το βασικό πράγμα που θέλω να γνωρίζετε και κυρίως αυτό που ήθελα να δείξω είναι ότι όταν βάζεις ανακοινώσεις είναι πάρα πολύ σημαντικό να επιλέξετε τη σωστή κατηγορία στην οποία θα μπει. Έτσι ώστε να μπορεί οποιοδήποτε επιλέγοντας μια κατηγορία από αυτές που είναι εδώ να δει σχετικά με το τμήμα ή με το μάθημα ή με τα νέα του σχολείου ή οτιδήποτε αυτό που θέλει να δει. Π.χ. αν επιλέξω εγώ τμήμα Δ1, θα δω όλες τις ανακοινώσεις που υπάρχουν για το τμήμα Δ1 ανεξαρτήτως μαθήματος. Εάν θέλω να δω όλες τις ανακοινώσεις που υπάρχουν για τη γλώσσα, θα πάω τη γλώσσα και θα δω όλες τις ανακοινώσεις που υπάρχουν για τη γλώσσα. Υπάρχει ένα βιντεάκι για τα κρίκες και υπάρχουν κάποιες διαδραστικές εφαρμογές. Επίσης, έχω φτιάξει μια κρυφή ιστοσελίδα η οποία είναι για να την προσπελάσετε θα πρέπει να γράψετε blogs.sch/425/OVGs και να πατήσω Enter, όπου εδώ πέρα θα ανεβάζω βιντεάκια σε αυτό που βλέπετε τώρα, όπου θα υπάρχουν οδηγίες για το πώς μπορείτε να κάνετε δημοσίευση, πώς μπορείτε να προσθέσετε κατηγορία κτλ. Αυτά για την ομάδα. Και τώρα έχω φτιάξει μια απλή ανακοίνωση διευθύνης, το οποίο είναι απλά ένα τραγούδι. Λοιπόν, καλά, ναι. Ωραία. Αυτά για την ομάδα. Σταματάει.